Τις μέρες θα γίνει και η επίσημη εξαγγελία του μέτρου. Εμείς θα προχωρήσουμε, δήλωσε επιλέξει στο ΡΙΚ ο Υπουργός Δημοσίων Έργων Γιάννης Καρούσος για τα περιβόητα στατικά προβλήματα του Φιλοξενία και το καμπανάκι κινδύνου, το οποίο χτυπάει η ελεγκτική υπηρεσία. Εκπρόσωπος της ελεγκτικής υπηρεσίας μίλησε χθες για διασπάθηση 2 εκατομμυρίων ευρώ. Σε 5 χρόνια θα έχουν ανεγερθεί τα νέα δικαστήρια και θα μεταφερθούν οι δικαστές από το Φιλοξενία, διαβεβαιώνει ο Υπουργός Δημοσίων Έργων Γιάννης Καρούσος, σχολιάζοντας τις χθεσινές δηλώσεις στο ΡΙΚ εκπροσώπου της ελεγκτικής υπηρεσίας, ο οποίος είχε αναφερθεί στους κινδύνους για την ασφάλεια. Το κτίριο, όπως αποκάλυψε η εφημερίδα Φιλελεύθερος, δεν μπορεί να αντέξει το βάρος ούτε μια συνάθρηση δικαστών στους πάνω ορόφους. Ήταν ήδη προχωρημένο το έργο. Είχαν ξοδευτεί λεφτά, ξεκίνησε ο εργολάβος, διαπιστώθηκε αυτό το πρόβλημα. Υπάρχουν οι εγκρίσεις από την Κεντρική Επιτροπή Εναλλαγών και Απαιτήσεων και εμείς προχωρούμε διότι είναι πολύ κρίσιμη αυτή η μετακίνηση των δικαστηρίων στους συγκεκριμένους χώρους για την μεταρρύθμιση της δικαιοσύνης. Η ελεγκτική υπηρεσία υπενθυμίζει ότι το 2008 και υπό το βάρος λαϊκής κατακραυγής για την κατάρρευση της οροφής του ΘΟΚ, λίγες ώρες μετά που εντός του κτηρίου βρισκόταν σύσσωμη η πολιτική ηγεσία του τόπου, είχαν ληφθεί αποφάσεις για τακτικό έλεγχο της στατικότητας όλων των δημόσιων κτηρίων. Η θέση του Μηνυτηρίου είναι εδώ και αρκετά χρόνια κατατεθειμένη ότι τόσο τα δημόσια κτίρια όσο και τα κτίρια δημόσιας χρήσης θα πρέπει να ελέγχονται σε τακτική βάση, ούτως ώστε να εντοπίζονται τα όποια προβλήματα και να προωθούνται βεβαίως και οι ανάλογες εργασίες εκεί και όπου χρειάζεται. Ο πρόεδρος του ΕΤΕΚ ανησυχεί γιατί δεν γίνονται οι τακτικοί έλεγχοι όπως αποφασίστηκε στις 30 Νοεμβρίου του 2009, πριν από 10 και πλέον χρόνια. Τις ίδιες ανησυχίες μοιράζεται και ο πρώην Υπουργός Δημοσίων Έργων και Εν Ενεργεία Δήμαρχος Λεμεσού Νίκος Νικολαίδης. Δεν έχει ολοκληρωθεί αυτή η προσπάθεια και το ζήτημα του ελέγχου για τη στατική επάρκεια και την αντισεισμικότητα των δημοσίων κτηρίων παραμένει ακόμα και σήμερα ανοιχτό. Είναι μια εκκρεμότητα που πρέπει να κλείσει γιατί αφορά την δημόσια ασφάλεια και αφορά κάτι το οποίο νομίζω είναι ευθύνη της πολιτείας να προχωρήσει να το κάνει ανεξάρτητα από το κόστος και την δυσκολία που υπάρχει. Τρεις μήνες μετά τις κρίσιμες αποφάσεις στο τότε Υπουργείο Συγκοινωνιών, ο κ. Νικολαίδης αποχώρησε από το κυβερνητικό σχήμα και οι αποφάσεις ξεχάστηκαν σε κάποιο συρτάρι. Μία σημαντική διάκριση έλαβε στην Ινδία το πρόγραμμα καθοδήγησης νέων, Mentor.